που μαζεύει πολλά πιάρια. Για πάμε. Πώς Να θα πάει? ρίξει μια ματιά. Πήγαινε κιόλας μπροστά. Να φτιάξει. Ωραία. Τι θα κάνεις εδώ με την κάμερα? Βλέπεις ότι γίνεται υπεραλίευση. Τι θα κάνεις τώρα? Θα βγάλω φωτογραφία. Πάει. Η γοργόνα θα πάει στην Ελλάδα. Θα τη στρίψουμε. Και τώρα? Ένα βήμα μπροστά. Ωραία. Ωραία. Και τώρα θα στρίψει έτσι για να βγάλει φωτογραφία. Βάλει και τη στροφή. Όχι. Ωραία. Και τώρα βλέπει εδώ ότι δεν λειτουργεί ο σταθμός της ανακύκλωσης Τι να πω. του πλαστικού. Τι θα κάνεις? Θα πατήσω αυτό. Σωστά. Για πάτησε. Η γοργόνα στρίβει. Ωραία. Για πάτησε, Σοφία, τη στροφή. Ωραία. Πού θα πάει ταξιδάκι τώρα? Στην Ιταλία. Στην Ιταλία. Ωραία. Για πάμε. Μπροστά ένα βήμα. Πάτα. Μπροστά άλλο ένα βήμα. Ωραία. Και στροφή για να φωτογραφίσει το ναυάγιο. Τέλεια. Για βγάλε μια φωτογραφία το ναυάγιο. Στη φωτογραφική. Τέλεια. Τώρα η Μπίπη πάει στη Γαλλία. Ωραία, πάμε. Τη στρίβεις. Ωραία. Και πατάς. Τη στροφή δεν πάτησες? Ωραία. Πας ένα βηματάκι ίσια. Πάτησες τη στροφή. Ωραία, πάμε. Ωραία, το μπροστά. Τέλεια. Στρίβουμε και πατάμε τη στροφή. Ωραία. Τώρα θα βγάλεις μια φωτογραφία. Εδώ το εργοστάσιο. Μπράβο, με τα λίματα. Γοργονοδιασώστρια, Παύλο. Στο υποβρύχιο. Να στείλει όλο το υλικό με τις φωτογραφίες που έβγαλε. Ωραία, τη στρίβεις. Ωραία. Πατάς τη στροφή. Και... πάρα πολύ ωραία.